Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite στο PS5 μου. Θα παίξουμε ένα Battle Royale. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι θέλω να κάνετε μία εγγραφή, το κουδουνό καμπανάκι και ένα like άμα σας αρέσει το βίντεο. Όπως βλέπετε αυτό εδώ το σηματάκι με το subscribe και το καμπανάκι και το like. Πάμε να κάνουμε λίγο έναν αστείο χορό. Σόλο κόλο. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Πόρτα νομίζω. Άντε, επιτέλους. Κάτσε να βάλω. Εδώ. Τσιγκιμπάν. Καντάι. Καντάι. Παπάρε καντάι. Όπλα. Μη σας φαίνεται τόσο χάλια γραφικά, ανεβάζω από τάμπλετ το κινητό, το βίντεο. Ωραία, εδώ έχω βάλει σημάδι. Θα παίξουμε μόνο ένα Battle Royale. Άμα χάσω, κλείνει το βίντεο. Άμα νικήσω, παίζουμε ένα Crazy Red Blue. Αλλά, άμα χάσω, βασικά το έχω πει. Ακούω gliders και αυτό δεν είναι καλό. Τέλος πάντων, μωρέ, θα τους φάω. Πότε αυτή μου ρε. Λοιπόν, αυτό θα το χρειαστώ. Νομίζω είναι για να σου πηγαίνει σφαίρα. Ένα πιστολάκι μου δίνεις. Τι είναι αυτό ρε. Α, ωραία. Αυτό το θέλω ρε. Μυθικό chest. Μυθικό. Mythic. Εντάξει, δεν το... Πάρτο. Χαλάλα. Είμαι 12 HP. Πρέπει να χιλάρω οπωσδήποτε. Ρε δεν έχω, θέλω medkit να φουλάρω. Και να δούμε γιατί να την ανταλλάξω. Την 50 δεν τη χρειάζομαι. Φέρα του σκεράβνου. Καλά πάρ' τις σφαίρες. Με προσοχή. Μη βρω άτομο. Και άμα βρω άτομο την έχω κάτσει. Ένα medkit ζητάω, δεν ζητάω πολλά. Ένα medkit. Αγάζα. Αυτό βαθύ να το χρειαστώ βασικά. Βάλε, τι κάθεσαι. Κρύψου εδώ. Χίλαρε κι άλλο. Όπα ρε. Γκρεμίζεται το κτίριο επειδή χιλάρω ρε. Κάποιος έβαλε τον τέτοιο να. Τι ρε, βλάκας κι αυτός είναι. Χιλάκια. Άστα τα πάνω. Τα λυπάμαι. Πόσο γκάπιου είναι ο άλλος.
Έλα μωρικότα. Έλα. Φάγαμε ένα όμορφο κιλά. Shotgun, το θέλω το shotgun. Το θέλω. Γι' αυτό. Σκότωσε το Zeus. Zeus. Δεν θα σε σκοτώσω. Γιατί λέει. Ο Zeus είναι μποτάκι και πρώτον έχει τρεις μπάρες ζωή. Και εγώ έχω μόνο 2. Και θα τον νικήσω. Τι λες. Από εκεί παίζουν fight. Beef. Πού είστε, κακομαθημένα. Κάτι ύποπτο. Πρέπει να πέσω κάπου. Μόνα σου! Πω, τι κάνω σήμερα. Ρε, χαζί, πεθαίνω. Κεραυνό, γι' αυτό είναι full καλό, έχει άπειρες σφαίρες. Αυτό. Πω, τι έχει ο άλλος και πέθανε. Πέσε. Τι! Παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.